σπιτάκι. Και από εδώ τώρα μπαίνουμε μέσα στο σπίτι. Τσακ, το γραφείο. Εδώ είναι ακόμα ένα σημείο που βλέπω θέα. Τη χώρα. Αυτό το έπιπλο το είχε εδώ. Εδώ επίσης. Εγώ. Και προχωράμε προς το υπνοδωμάτιο. Πάρα πολύ ωραίο. Βορεινό. Έχει αυτήν εδώ τη θέα. Με το που ανοίγεις την πόρτα, αν φυσάει βορειά, σε σηκώνει. Εδώ είναι η αποθήκη που η γιαγιά έβαζε φωτιά. Και το μπάνιο. Αυτά λοιπόν από το Γαλανάδο, 22 του μηνός 2015.